Γεια σας και πάλι. Στο ημιεπεισόδιο αυτό θα σας πω για την ιστορία μου, δηλαδή από πού προέρχομαι και πώς μπήκα στη ζωή των ανθρώπων. Γεννήθηκα σε ένα αρχαίο παραθαλάσσιο ελληνικό χωριό από το μυαλό ενός ανώνυμου κατοίκου πριν από χιλιάδες χρόνια. Αυτός είχε καθήκον να προσέχει και να περιποιείται μια αιωνόβια μιλιά, από την οποία οι κάτοικοι τότε παίρνανε μαγιά. Οι άνθρωποι εκείνη την εποχή θεοποιούσαν ό,τι δεν καταλάβαιναν, έτσι και είχαν αυτή την μιλιά ως ιερή, γιατί ήταν η μοναδική που τους έδινε αυτή τη μαγιά. Κάποια στιγμή το δέντρο αυτό για κάποιον άγνωστο λόγο σταμάτησε να αποδίδει μαγιά και οι κάτοικοι κατηγόρησαν τον άνθρωπο που είχε το καθήκον να την περιποιείται. Είχαν στηρίξει τόσο πολύ τη διατροφή τους σε αυτή τη μαγιά που τώρα βρέθηκαν με μια μεγάλη απώλεια και αυτό τους δημιούργησε πανικό. Τον καταδίκασαν σε θάνατο και τον φυλάκισαν μέχρι να εκτελεστεί. Λέγεται ότι η θεά Δήμητρα που είδε αυτή την αδικία, καθώς ήξερε ότι ο άνθρωπος αυτός ήταν πολύ πιστός στα καθήκοντά του, τον βοήθησε να δραπετεύσει. Έτσι λοιπόν, ένα βράδυ η θεά Δήμητρα, μεταμορφωμένη σε έμπορο κρασιού από μήλο, δηλαδή μιλίτη, πέρασε από τις φυλακές και κέρασε τους φύλακες φρέσκο κρασί. Το κρασί ήταν τόσο ωραίο που οι φύλακες δεν μπορούσαν να σταματήσουν να πίνουν μέχρι που τα βιάστηκαν στο χώμα. Τότε λοιπόν βρήκε την ευκαιρία και δραπέτευσε ο φίλος μας στο βουνό μέσα στο δάσος. Παρ' όλα αυτά δεν απομακρύνθηκε και πολύ. Παρέμεινε στην περιοχή γύρω από την ιερή μιλιά. Εκεί έκανε μια διαπίστωση ότι στον γύρο χώρο οι κάτοικοι του χωριού είχαν κόψει κάποια αιωνόβια παλιά δέντρα για τις ανάγκες τους, όπως μια παλιά βελανιδιά και κάτι άλλα. Σκέφτηκε μήπως αυτό στεναχώρησε την ιερή μιλιά και σταμάτησε να παράγει μαγιά. Φύτεψε λοιπόν στα ίδια σημεία ίδια δέντρα με αυτά που είχαν κοπεί και κάθε χρόνο δοκίμαζε μήπως το δέντρο άρχισε και πάλι να αποδίδει καλή μαγιά. Φυσικά τα δέντρα, όπως ξέρουμε, δεν κάνουν 1-2 χρόνια να μεγαλώσουν, οπότε είπε το μυστικό στο γιο του και εκείνο στο δικό του γιο και πάει λέγοντας. Περνώντας τα χρόνια, μετά από 3-4 γενιές, ένας από τους απογόνους του δοκίμασε και πάλι για τη μαγιά. Αυτή τη φορά είχε όντως επιτυχία. Τελικά, έστω και από αρκετές δεκαετίες μετά το θάνατό του, βρήκε το δίκιο του. Οι άνθρωποι του χωριού του έστησαν ένα άγαλμα και τον τιμούσαν κάθε χρόνο στη γιορτή της ιερής μιλιάς. Βέβαια, με τα χρόνια οι άνθρωποι κατάλαβαν ότι η μαγιά δεν είναι θέμα ιερού δέντρου, αλλά μιας οποιασδήποτε υγιούς μιλιάς αρκετής μεγάλης σε ηλικία, φτιαγμένη με αυτήν την πανάρχια συνταγή.